Ενίσχυση, λέει, του πράσινου, πρόγραμμα της Δημοτικής Αρχής της υπάρχουσας του 2006. Ενίσχυση του πράσινου μέσα στην πόλη. Δημιουργία θεματικών πάρκων, water park, αυτό μας μάρανε. Εκτεταμένη συντήρηση του κήπου της Δράμας και της περιοχής Αγίας Βαρβάρας. Είδατε εσείς καμιά συντήρηση στον κήπο της Δράμας? Δηλαδή είναι πράγματα τα οποία είναι αυτονόητα ότι πρέπει να είναι οπωσδήποτε σε κάθε πρόγραμμα. Είναι αυτονόητα ότι οποιοδήποτε έρθει θα πρέπει να τα εφαρμόσει την άλλη μέρα και επί 4 χρόνια δεν τα κάνουν και μας δηλώνουν ψιλογαζί. Ποια συντήρηση έγινε στον κήπο της Δράμας? Έχουμε τεράστιες φυσικές ομορφιές και δεν κάνουμε τίποτα ούτε καν να τις συντηρήσουμε. Όχι να τις αναπτύξουμε, όχι να τις αναπλάσουμε. Που έπρεπε η ανάπλαση να ξεκινάει του Χυμάρου Καλυφίτου, να ξεκινάει από την Αγία Βαρβάρα και να τελειώνει στην Καλύφη στο δασάκι που υπάρχει εκεί πέρα. Και εμείς κάναμε ένα αποσπασματικό κομμάτι, μια κακοτεχνία. Εκτεταμένη συντήρηση. 0. Αξιοποίηση των στρατοπέδων της Δράμας. Είδατε καμία αξιοποίηση στα στρατόπεδα της Δράμας? Κλειστά, κλείσανε, έφυγε ο στρατός και τα στρατόπεδα είναι εκεί και ρημάζουν. Καμία αξιοποίηση δεν έγινε. Δημιουργία πάρκων, πάρκινγκ και σταθμών. Μάλλον το δικό τους πρόγραμμα θα είχαν στο μυαλό όταν θα λέγανε ότι το δικό μας δεν είναι υλοποιήσιμο. Γιατί όταν έχεις τόσα πολλά μαζεμένα που έχεις υποσχεθεί για να έχεις εφαρμόσει, νομίζω ότι όλοι είναι σαν εσένα. Όχι, δεν είμαστε όλοι σαν αυτούς. Πάγωμα, λέτε, των δημοτικών τελών και μείωση σε κάποιες περιπτώσεις που αφορά ευπαθείς ομάδες του πληθυσμού. Ναι. Και γι' αυτό μας κατηγορήσαν. Και γι' αυτό το πράγμα μας κατηγορήσανε. Μας είπαν ότι δεν είναι νόμιμο και αν ήταν νόμιμο θα το είχαμε κάνει κι εμείς. Τους έχω δείξει έγγραφο της ΔΕΙΑ Φιλίππων, όπου σε αυτό το έγγραφο είχε πάρθει η απόφαση, προτείνεται έκπτωση σε οικογένειες που έχουν πολλά παιδιά υπό την προστασία τους. Και συγκεκριμένα 30% σε 3 παιδιά και 50% σε 4 παιδιά και άνω. Και ο Γενικός Γραμματέας της Περιφέρειας, έχω το χαρτί εδώ πέρα, λέει ότι η απόφαση, λέει, του Διοικητικού σας Συμβουλίου, αναφέρεται προς τη ΔΕΙΑ Φιλίππων, αναφορικά με την αναπροσαρμογή τελών ίδρυυσης και καθορισμού τέλους, μετά τον κατά νόμο έλεγχό της, νόμιμα έχει ληφθεί. Άρα λοιπόν μας κατηγορούν ότι, επειδή δεν το κάνουν αυτοί, μας κατηγορούν ότι υποσχόμαστε ψέματα, ενώ νόμιμα μπορούμε να πάρουμε τέτοιες αποφάσεις. Και θα τις πάρουμε, διότι αυτή τη στιγμή το πρόβλημα στη Δράμα είναι πολύ σημαντικό και ο Δήμος θα πρέπει να έχει την κατεύθυνση να βοηθήσει τους πολίτες τους. Όχι να τους εκμεταλλεύεται με αυτά τα τέλη, με την αύξηση κατά 90% των τελών, χρησιμοποιώντας αστείες δικαιολογίες. Θα πρέπει να κατευθυνθούμε και θα πάμε προς τα εκεί να στηρίξουμε κάποιες οικογένειες οι οποίες έχουν πρόβλημα με τη μείωση των τελών. Θα πρέπει να δοθεί μεγαλύτερη βαρύτητα στην τρίτη ηλικία. Θα πρέπει να δοθεί βαρύτητα σε όλες τις ηλικίες. Εγώ δεν ξεχωρίζω καμία ηλικία. Εγώ βλέπω τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος παραμένει άνθρωπος από 1 χρονών, από μιας ημέρας μέχρι 100-150 χρονών, όσο μπορεί να ζήσει. Για μένα δεν ξεχωρίζω αυτό το πράγμα. Ό,τι βαρύτητα πρέπει να δοθεί στην τρίτη ηλικία, πρέπει να δοθεί στην νεολαία, πρέπει να υπάρχει καταμερισμός, ίσως καταμερισμός. Πρέπει ο άνθρωπος ο ίδιος να είναι ευτυχισμένος, να ζει χαρούμενα μέσα στην πόλη του. Σαφώς και πρέπει να γίνουν πράγματα για την τρίτη ηλικία. Σαφώς όμως πρέπει να γίνουν πράγματα για την νεολαία. Σαφώς πρέπει να γίνουν πράγματα για το μεσήλικα, για τον εργαζόμενο, για όλους πρέπει να γίνουν πράγματα στο Δήμο μας. Δεν μπορούμε να πάμε προς μια κατεύθυνση. Γι' αυτό και στο πρόγραμμά μας έχουμε μέσα όλα αυτά τα θέματα. Είναι δυνατόν να συζητάμε για την τρίτη ηλικία, μα η τρίτη ηλικία αυτή τη στιγμή είναι οι γονείς μας. Είναι δυνατόν να λέμε ότι θα διαφορήσουμε για το τι συμβαίνει για τους γονείς μας, στους γονείς μας, αλλά από την άλλη, είναι δυνατόν να διαφορήσουμε για το τι συμβαίνει στα παιδιά μας? Ούτε για εμάς τους ίδιους δεν μπορούμε να διαφορήσουμε. Άρα λοιπόν, όλοι πρέπει, ο άνθρωπος πρέπει να είναι το κέντρο κάθε προγράμματος. Και πώς ο άνθρωπος θα είναι χαρούμενος μέσα στην πόλη του. Να πούμε, κύριε Σαλπιστή, ότι ολοκληρώνοντας και τη σημερινή συζήτηση... Να πω κάτι λίγο πάνω σε αυτό. Έχω εδώ το πρόγραμμα, δεν ξέρω τώρα με έπιασε λίγο με το πρόγραμμα του Θωμά Μαργαρίτη, το πρόγραμμα του 2006. Το πρόγραμμα του 2006 κλείνει με ένα γράμμα, θα σας το διαβάσω. Κύριε Δήμαρχε, θέλω η πόλη μου να είναι πάντα ζωντανή και όμορφη. Θέλω οι άνθρωποι να είναι γελαστοί και χαρούμενοι. Θέλω η Δράμα να είναι καθαρή και με πολλά χρώματα.
Θέλω στη Δράμα να έρχεται κάθε χρόνο ο Άι Βασίλης. Αναστασία, 3 Πρώτου του 2006. Με μια ωραία ζωγραφιά. Και ο Δήμαρχος απαντάει: τα όνειρά σου είναι έμπνευσή μας. Δεσμευόμαστε να τα κάνουμε πραγματικότητα. Αυτό που διαβάζετε είναι από το πρόγραμμα. Είναι το πρόγραμμα του Θωμά Μαργαρίτη του 2006. Μάλιστα. Έτσι. Εγώ λοιπόν θέλω κλείνοντας να απευθυνθώ στη μικρή Αναστασία. Μικρή μου Αναστασία, δυστυχώς τα όνειρά σου παρέμειναν όνειρα. Και αυτή τη φορά θα σου υποσχεθούν πολλά με χαμόγελο και όρεξη να τα πραγματοποιήσουν. Δυστυχώς όμως απέδειξαν ότι δεν μπορούν να τα καταφέρουν. Δεν πρέπει όμως τα όνειρά σου να μείνουν απραγματοποιητά. Εμείς οι νέοι άνθρωποι που ασχοληθήκαμε με τα κοινά του Δήμου τώρα, με την πολιτική, σου ζητάμε να θυμίσεις τα όνειρα στους γονείς σου και αυτοί με τη σειρά τους θα καταλάβουν ότι στις 7 Νοέμβρη δεν είναι απλά μια διαδικασία που θα κρίνει νικητές ή χαμένους. Είναι μια εκλογή που θα κρίνει αν η Δράμα μας θα είναι ο νικητής. Μια διαδικασία που θα κρίνει αν θα υπάρξουν κάποιοι Δραμηνοί που θα προσπαθήσουν επιτέλους να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα. Και θέλω να απευθυνθώ σε όλους τους Δραμηνούς λέγοντας ότι δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Αυτοί που μας διοικούσαν και μας έφτασαν σε αυτά τα χάλια θέλουν να μας παρουσιάζουν όλους ίδιους ώστε να συνεχίσουν να παραμένουν μέσα στα πράγματα. Μην πέφτετε στην παγίδα τους. Σκεφτείτε, ψάξτε, βρείτε ανθρώπους άξιους και ικανούς, όπου και αν ανήκουν αυτοί, που μπορούν να προσφέρουν στην πόλη. Να θέλουν την ανάπτυξή τους και να βελτιώσουν την καθημερινότητά μας. Τολμήστε. Είναι ώρα να αφήσουμε πίσω τα βαρύδια του παρελθόντος και να φέρουμε την αλλαγή στην πόλη μας. Αν όλοι μαζί τολμήσουμε, τότε ίσως μπορούμε να πραγματοποιήσουμε το όνειρο της μικρής Αναστασίας, το όνειρο των παιδιών μας και το όνειρό μας για μια Δράμα του αύριο. Ευχαριστώ πολύ. Πριν κλείσουμε να πούμε και ότι σε λίγη ώρα από τώρα στις 7.30 ώρα καλούμε όλους τους Δραμηνούς στη συγκέντρωσή μας στο τέλος της προεκλογικής περίοδου. Είναι κεντρική. Είναι κεντρική ομιλία στο Δημοτικό Οδείο της Δράμας στις 7.30 ώρα το βράδυ. Εκεί θα γίνει η ανάπτυξη του προγράμματος από τον κύριο Χαρακίδη. Ή θα υποθούν και άλλα πράγματα, γνωρίζετε κάποιες λεπτομέρειες. Ας αφήσουμε κάποια να τα δούμε στην πράξη. Μάλιστα. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Σαλπιστή. Κυρίες και κύριοι, να περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο και πάλι μαζί.